Γεια σας κύριε και... Γεια σας παιδιά. Είμαι ο Βασίλης και ο Νάσος. Θα παίξουμε FIFA όπως σας είπαμε. Ποιος θα παίρνει μηνύματα αυτά? Είναι στο από το Viber. Λοιπόν. Ας αρχίσουμε. Ναι. Πάμε. Ποια θα πάρεις? Εγώ κυρίες και κύριοι Μπαρτσελώνα. θα πάρω, όχι την Μπαρτσελώνα, αλλά θα σκεφτώ Εγώ ακόμα. θα πάρω Μπαρτσελώνα. Εγώ δεν ξέρω ακόμα, αλλά ας μάθουμε τι θα πάρουμε. Αρχίζει λοιπόν, kick off. Πήγαινε κύριε. Come on. Λοιπόν, θα πάρω Germany. Dortmund. Και εγώ θα πάρω την Arsenal. Σχεδόν ίδια είναι, λίγο καλύτερη την Dortmund τη δείχνει. Και θα κάνω λίγο γρήγορα κυρίες και κύριοι για εσάς μόνο. Εντάξει. Είμαστε έτοιμοι. Οκ, και James setting. 6 λεπτά, όχι. 4 και Ένα. play match. Το μάτς αρχίζει. Να δούμε μια ματσάρα. Πρώτα λίγο προπόνηση, δεν θα μας έκανε κακό. Αλλά δεν κάνουμε shoot κύριε Νάσο. Το ξέρω. Και ο αγώνας αρχίζει. Αρχίζει λοιπόν σε ένα ωραίο γήπεδο. Λοιπόν, κλέβει ο Σούμποντικ. Σας το έχω πει στο πρώτο ημίχρονο, δεν είμαι καλός, αλλά στο δεύτερο Δεν είσαι και πολύ καλός. Μερικές φορές είσαι καλός. Και λοιπόν, έχω Τσεσνή. Όχι, ναι, ναι! Πέρασε από πολύ νωρίς κυρίες και κύριοι. Από το 6. Από το 6 ο Ρόις θα κάνει ένα... Από την αρχή θα γίνει μια αλλαγή του παιχνιδιού. Παίξε. Κύριε Ρόις, Μάρκο Ρόις. Όχι! Το πιάνω. Το πιάνει ο κύριος, δεν ξέρουμε. Τον Άσο. Να πάρει. Ναι. Όχι. Δεν θα μιλάμε πολύ σε αυτόν τον αγώνα γιατί είναι πραγματικά τέλειος. Όχι! Πρώτη φορά παίζουμε την Arsenal. Πρώτη φορά παίζει ο Νάσος με την Arsenal. Έχω ξαναπαίξει, αλλά τέλος πάντων. Μόνος μου. Και κάνω το 1-0. Με γλύκια κακοτυχία δικιά μου που είχα ευκαιρία. Κανονικά δεν το αξίζω. Κάνει πόσες φάσεις ο αξίζει. Ρε!
Ωραίος. Ωραίος, ναι. Α, αν πέραγε. Σαν την καρθόλα. Μετά. Ο Ζιρούντ εδώ πέρα, Όλιβερ Ζιρούντ. Ναι, το έσωσα. Ναι. Yes. Όχι. Ουφ. Σας το ξαναλέω, πρώτη φορά είναι. Πρώτη φορά είμαι στην Arsenal και πρώτη φορά πες αντίπαλος και με την Dortmund. Δεύτερη, με τον Ολυμπιακό, δεν θυμάσαι. Α, ναι, ναι. Και εδώ μια τέλεια μπάλια, σωστά Νάσο. Ναι. Άλλη Τέλεια μια. παλιά. Και η σέντρα Όχι. πραγματική, φανταστική. Ένα Έλα σουτ. τώρα. Δεν Χάλια. Ήταν μακριά. Και χάλια. Ναι. Γόλκο. Δεν ήξερα ότι έπαιζε Γόλκο το 14. Έπαιζε. Έπαιζε. Ναι. Και το 13 πρέπει να πούμε. Ναι! Κόρνερ. Yes! Λοιπόν, ένα κόρνερ. Καλό. Γόλκο το. Η εκτέλεση χάλια. Αλλά τώρα έχει ευκαιρία ο Λεβαντόφσκι να απειλήσει στο τέρμα. Να πάρει. Έλα. Yes! Όχι τώρα. Όχι! Όχι! 2 λεπτά για το πρώτο μήχρονο. Να πάρει. Ναι, ωραία. Και λήξη του Να πρώτου πάρει. μήχρονου. Και το δεύτερο μήχρονο. Αρχίζει. Με μένα τη σέντρα. Ναι, μια τέλεια σέντρα τώρα. Η σέντρα Όχι. όχι αρκετά καλή. Αλλά Χάλια. Εντάξει. Καλό. Ήταν πάνω στον τερματοφύλακα. Όχι. Έχασα τον ρυθμό μου, παιδιά. Α. Όχι. Τι θαύμαζα. Offside. Οπα, κάνω ένα μεγάλο λάθος. Ναι. Μάρκο. Όχι. Ο Ζιλ. Θέλει φόρτιση ο κύριος. Φόρτισε το δικό μου το κοντρόλ. Δεν πειράζει, θα παίξω και έξω. Συνεχίζουμε. Απλά το φτιάχνω. Πάμε. Πάμε, συνεχίζουμε κανονικά και σταμάτητα. Βασίλη, αυτό είναι το δικό μου σκηνό. Καλή πάσα σου. Ναι. Ρόι. Όχι. Τον έκοψα. Απίστευτη ευκαιρία, κυρίες και κύριοι. Το έκοψα. Μεγαλύτερη ευκαιρία. Το Βασίλη.
Καλό κόρνερ, αλλά Στο δεύτερο μου. φεύγει. Φεύγει έξω το καλό μου κόρνερ. Λάγει, όχι. Φίλοι. Ναι! Το σώσα! Την πιο Βάλαμε σημαντική μια στιγμή. σεντράρα. Η καλύτερη μου φάση στο δεύτερο ημίχρονο. Να πάρει! Έχασα και άλλη φάση. Αρχίζω ξανά να παίρνω το ρυθμό μου. Αλλά και ο Βασίλης δεν τα παρατά. Όχι. Όχι! Και άλλη καλή φάση για τον Βασίλη. Τόσο Όχι! φανταστικό, Σέσμι μπλοκάρει. Καλό. Καλή σέντρα. Και ο Βόλκο. Μπάλα στα πόδια. Αρτέτα. Offside πρέπει να είναι. Α, δεν είναι. Είναι φάουλ από την άλλη, αλλά ναι! Έλα, μεγάλη ευκαιρία ξανά για μένα. Και το λάθος. Και κι άλλο λάθος! Άλλο λάθος, δύο λάθος. Τρία. Και αυτή- Μεγαλύτερη φάση. Του Αυτή μάτς. είναι η μεγαλύτερη φάση του όλου του αγώνα. Τρεις φάσεις ταυτόχρονα. Και 3 λάθη ταυτόχρονα. Έλα τώρα! Σέντρα καλή. Έλα, Καλή Λέβα! προηγούμενη παλιά. Η μπάλα Όχι! δεν βγαίνει. Δεν βγαίνει σήμερα. Δεν προλαβαίνει θέλω. Κοίτα μην Έλα κάνει κάποιος τώρα. να πάρει καθυστερήσει. Όχι, καθυστερήσει για φάουλ. χρόνος. Για φάουλ! Το πλάγιο γίνεται. Ο Βόλκοτ. Πω να πάρει! Και το κόνερ. Τελικά από κακοτυχία θα χάσω εγώ. Ξανά. Αλλά μην ανησυχείτε, δεν θα σας παραιτήσω. Πρέπει να σκεφτώ τις κινήσεις μου. Τελευταία φάση, καλό το κόνερ. καλή Δεν είναι έκθεση. τελευταία. Και το σώζω! Όχι! Και νικάω τον αγώνα. Αυτό ήταν το βίντεο. Τα Και λέμε στο- περιμένετε. Και γεια σας. Like δεν θα μας έκανε κακό. Γεια. Τα λέμε.